Σήμερα σας λέω πανηγύρια. Φέρτε πιάτα, φέρτε και ποτέ. Φέρτε τα μαχαιροπύρουλά σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούν και ποτέ. Με κοιμηθούν αριστικά. Μας λένε οι μάγειρες της Αγίας Μαρίνας, στην Παναγίου. Χειροκρότημα, δεν θα ρίνουμε λίγο τα παιδιά. Δεν ακούω τίποτα. Αυτό δεν πήγα και το γρακαμάλι. Πήρα τα παραμύθια, τα κουτιά και τα ρεφίτια, μια φασόλια, περόλια, το ραγό και τα κοκόρια. Πήρα όλα τα καρδέλια, τα σταφύλια, το βοηθήσει με χειροκρότημα, παιδιά, δεν το ακούω. Σηκωθείτε πάνω, σηκώθείτε. Έχουμε, σας λέω πανηγύρια, φέρτε κάνα, φέρτε και ποτήρια, μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω, κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά, και τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε μυστικά. Με το ζόρι απ' τη φωλιά τους πήρα τη φωτιά του θράκους. Απ' τους μάγισσες καζάνια, κατσαρώνες και τηγάνια. Έριξα τα υλικά μου και τα λατοπίπεδά μου. Απ' τα παραμύθια κλέβω, άχω για να μαγειρεύω. Έχουμε, σας λέω πανηγύρια, φέρτε κάτα, φέρτε και ποτήρια, μάγειρας, τσελέμεντες θα γίνω, κι ό,τι μαγειρεύω θα το δίνω στα παιδιά. Φέρτε τα μαχαιροπύρουλά σας και τα παραμύθια της γιαγιάς σας. Τα παιδιά να φάνε και να πιούνε και ποτέ μην κοιμηθούνε μυστικά. Πάρω την καρέκα και μου φέρει τα αυγά και ακούω και όχι πάνω εκεί στην καρέκα που λέει. Εγώ κάτι άκουσα. Φίλε, συγγνώμη, αυτά γίνονται σε καλά. Χειροκροτήστε τον καταρχήν της Αγίας Μαρίνας, συνάδελφες μας. Πάμε, χειροκρότημα δυνατό. Αυτά συμβαίνουνε. Πάμε. Κάτι μάγειρε. Και συνεχίζουμε δυναμικά. Η παρεγγύρα του χωριού. Εδώ να δείτε τι γίνεται. Εδώ. Είναι και επίκαιρο. Έτσι όπως τους κατάτησε ο Τσίπρας, δώσε Νικολέτα λίγο. Δώσε λίγο τραγούδι. Ένας χειροκρότημα να πέσει σε ρηχτό, με ρηχτό πάμε. Στα παιδιά προχωρείτε φίλοι. Θα τα σοκάρω στην κροτατή. Σιγά σιγά κάτω από εδώ στο βολάνσιρε. Πρέπει κάτι καπουρί. Θα σοκάρω αυτό εδώ. Αγαπάς και σ' αγαπώ. Με συνεχίζεις
Πάμε!
λίγο, αυτό δεν πάει παιδιά. Εγώ να δεις τι λέω. Κάτι γίνεται εδώ. Για να πούμε το φυλόπωρο. Παναγία μου, κάτι δασκάλες, κάτι μαθήτηρες, καλησπέρα. Πάλι σωρικάρι. Εδώ τι λέω, καλησπέρα. Έλα ρε παιδιά, χειροκροτήστε ρε παιδιά, δεν πάτε. Κορσαλίδια, πώς αραγιάσκω. Αυτό είναι πήγα σχέδιο να αναβάλει. Και θυμάσαι τα μάτια που το φιλούσε. Αλλά εσύ παίζεσαι. Δεν παίζεσαι αγάπη. Έλα προχωράμε σιγά σιγά, πάμε. Πάμε να πούμε και στο χειμώνα. Πρόπερα σίγουρα εμένα μου σίγουρα. Χειμώνα λοιπόν. Τότε αυτή είναι λίγο μελαγχολική, για να δείτε τι γίνεται εδώ. Κάτι κυβότια, Άγιες Βασίλειες, καλησπέρας. Άγιε Βασίλη, τι τους άργησες τώρα. Τίποτα, Άγιε Βασίλη, πάμε. Εδώ τι είσαι σήμερα λίγο. Εδώ, τι είναι αυτό. Καλά. Μοιάζει, ναι. Έλα δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά, ρε. Με τα δώρα τους. Μπράβο σε σήμερα με το χωριό, το χρόνο είστε καλά. Και με πιο μεγάλη συμμετοχή. Πάει. Λοιπόν, πάμε λίγο, μ' άρεσε λίγο το αριθμό. 6, όπα! Κάτσε μου να αναλύσετε εμείς. Προχωράμε. Έχει να βρέξει πραγματικά. Εννοείται. Συναποδομή, παιδιά. Συναποδομή. Απολάβουμε όλοι. Δεν θέλει κανένας. Πάρα τι γίνεται εδώ. Σπέρα. Για να πάμε στον επόμενο πολιτιστικό και ιστορικό σύλλογο Αγίας Μαρίας. Χειροκρότημα να έχουμε. Οι αρμόδες και τα μάτ. Για να δούμε τι έγινε εδώ. Δεν ξέρω να βρίσκω. Έτσι. Άρα, σίγουρα. Έλα, πάμε. Φωνάστε γρήγορα τα μάτ. Έλα οι εργατιόνοι, να προχωρήσουν. Πάμε. Εδώ. Προχωράμε λίγο. Αυτό εδώ δεν. Βάζει μαζί. Καλησπέρας. Καλησπέρας. Σήμερα δεν ονόματα ΜΑΤ και τι στον κόσμο. Για να δούμε εδώ. Λοιπόν εδώ τι έρχεται. Ένα χειροκρότημα στο δυνατό. Το Ιγάπορτο. Έτσι. Για να δούμε μια παράσταση που μάθετε εδώ. Τι μας λένε. Έτσι. Πάτε τα. Δώσε.
Έτσι στο Τσίπρα, έλα, με συμπέκες. Δώστε. Βασίλη με μου βάλει 2016. Πάμε. Θα τους δώσω όμως το τρακτέρι όλα αυτά. Καλησπέρα σε. Έλα μας σαλάτα θα είναι τώρα. Έτσι. Πάμε, δώσου. Χριστό όχι πάρε παιδιά, τίποτα. Χριστό, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Η Μέρκελ αυτή εδώ λίγο. Με τον Τσίπρα. Για ελάτε λίγο εδώ. Τσίπρα. Μινά. Καλησπέρα σου, καλής αγωνιστή. Φράκα. Αποβολάσεις τα μαζί με το τζογαλινά. Αποβολάσεις του τα χρήσουνα κι αδερφούλα. Για να αναπτύ με το καρύφανο σταυτί. Έλα προχωράμε, άλλες τραγούδι. Έλα γιατί θα βρέξει παιδιά, έλα. Προχωράμε, σιγά σιγά. Χειροκρότημα για το σύλλογο Αγίας Μαρίας. Έλα Θέκλα, πάτε. Προχωράμε. Ευχαριστώ που καταλάβει πως έκπληση παρόλο που πάει, τελείως. Εδώ να τις τυλίγονται τώρα. Εδώ να δεις κάτι ομορφιές. Είναι η Παναγία μου. Τι γίνεται εδώ. Δημοτικό σχολείο. Δώσου, έλα. Έλα κάτι μπουσες. Και κάτι μάγκες. Έλα χειροκρότημα. Και λάθος είναι στο φως του φεγγαριού. Έλα μπουσες, μαζικά σας. Αυτό να πήγα σε όλη να αναβάλει. Μας ακολουθήσει να τρώνε στο λατρό. Να τις κάζαμε στο λατρό. Να τις κάζαμε στο λατρό. Να τις Ένας κεφάλι που απαρνούμε στα μαλλιά. Θα δέσουμε λίγο σχολείο βάση. Καρδιά μου γεμίζει δύο δουλειά. Στάζουν τα χείλη σου Ομορφιές. Βρέθηκα στη δική σου μοίρα. Βρέθηκα στη δική σου μοίρα. Θα μιλώ το μεσημέρι σου. Έλα πάμε από εκεί λίγο όλοι. Η από εδώ που θέλει για να μεταφερθεί από εδώ. Ακούτε λίγο. Βράχω στην άμμο με στο φεγγαριού. Για να δούμε κάτι ωραίο.
κάμερα, ρε. Το παίρνει κάμερα. Ας κρατήσει λίγο λόγο, είναι εύκολο να βρέχει. Τελευταία στιγμή. Όλα τα γκρουπ σιγά σιγά να έρχονται προς τα εδώ. Όλα τα γκρουπ να έρχονται σιγά σιγά προς τα εδώ. Να τις βγήκες στη στεριά για περιπολία. Έλα παλαμάκια. Αναστέναξε όλη η παραλία. Είναι σε περιπολό σκύρτε το ναυτάκι. Και ρίχνε στη θάλασσα μαύρο μποτσαλάκι. Να τις βγήκες στη στεριά και μπροστά μου βγαίνει. Κύριε πενσινόν, κύχρος το καημένο. Μου πως με γλυκόλογα θέλει να κεράσει. Μια φαμίλια παγωτό και γλυκό κεράσι. Να τους βγήκες στη στεριά και φοράει τα άσπρα. Γέμισε το σπίτι μου κι η καρδιά μου άσπρα. Βγήκαμε και με κλείνω μια φωτογραφία. Στο Χατζικυριακείο μέσα στην πλατεία.
στις παιδιά μάτια τρεις ημέρες παραγνωριστήκαμε και άρχισε φοβέρες. Μου έκανε και μια σκηνή μες στην παραλία. Μην κοιτάσω γύρω μου σαν περιπολία. Bomba.